Καλημέρα σας, καλή μου φίλη, ύστερα από πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, σήμερα θα είναι διαφορετική η εκπομπή μας. Λοιπόν, έχω μία φανταστική κατασκευή, μία κατασκευή με χαρτί και είναι και παιχνίδι, είναι όπως το λένε οι Κινέζοι, αυτή τη μέθοδος λέγεται origami. Είναι ένα παλιό σχέδιο origami, είναι ένας βάτραχος ο οποίος πηδάει ψηλά και κάνουμε ένα διαγωνισμό. Ποιος βάτραχος το πηδήξει θα πηδήξει πιο ψηλά, πιο μακριά. Λοιπόν, ο καλός μου σκηνοθέτης θα βοηθήσει σε όλη αυτή τη διαδικασία, γιατί εγώ δεν ξέρω να φτιάχνω αυτό το βάτραχο. Λοιπόν, κύριε σκηνοθέτα μου, λοιπόν, είναι δική σου εκπομπή. Μετά από πάρα πολύ καιρό σε βάζω πρωταγωνιστή σε αυτό το πρόγραμμα. Λοιπόν, τα μαγικά σου χέρια θα κόψουν το παραλληλόγραμμο χαρτί σε τετράγωνο. Χρειαζόμαστε ένα τετράγωνο χαρτί για την κατασκευή του βατράχου. Βρακεκέξ, σκουάξ, σκουάξ. Λοιπόν, ο βάτραχος είναι ένα πλασματάκι πάρα πολύ ωραίο. Βρίσκεται μέσα στο νερό, σε λίμνες, γενικά που υπάρχει νερό, και θα ακούσετε τον ήχο του και τα βράδια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τι χρειαζόμαστε? Ένα τετράγωνο χαρτί, οκ. Λοιπόν, το έφτιαξες από παραλληλόγραμμο? Ναι. Ωραία. Διπλώνουμε το χαρτί, το τετράγωνο, σε δύο. Κάνουμε δύο διπλώματα. Ωραίο. Πάρα πολύ καλό. Και μετά, πιέζουμε. Και γίνεται τρίτο. Ωραίο. Πάρα πολύ καλό, πολύ έξυπνο. Ναι. Το κάνεις με χαρτί Α4 από ό,τι βλέπω. Α4 το οποίο το κάναμε τετράγωνο. Τετράγωνο. Οκ. Πάρα πολύ ωραίο. Έξυπνο. Ναι. Και μετά. Παίρνουμε αυτό, το βάζουμε εδώ. Βάζεις Το εδώ. διπλώνουμε εδώ. Μετά δίπλα πάλι. Ωραίο και αυτό. Πάρα πολύ καλό. Αυτό θα είναι το κεφάλι. Αυτό είναι το κεφάλι. Ό,τι κάνουμε στη μία πλευρά κάνουμε και στην άλλη. Ωραία. Πολύ καλό. Ναι. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Πολύ ωραίο. Ναι. Το γυρίζουμε ανάποδα. Το κάνουμε τα πόδια. Ένα δίπλωμα, δύο διπλώματα. Και από την άλλη. Ένα δίπλωμα, δεύτερο δίπλωμα. Ωραία. Το Γίνεται τσακίζεις πολύ καλά, έτσι. Ναι. Ωραία. Είναι τα πόδια του. Πάρα πολύ καλά. Τώρα το κάνουμε έτσι. Ναι. Ωραίο. Και το διπλώνουμε έτσι. Για να είναι το κεφάλι ψηλά. Θα γίνει έτσι. Δεν είναι πολύ ωραίο? Αυτό το έχεις βάψει εσύ, έτσι? Ναι. Οπότε... Και όπως είναι έτσι τώρα, Ναι. κάνουμε άλλη μια τσάκιση. Στο θέμα τσάκιση. Ναι. Ωραίο. Πάρα πολύ καλό. Ωραίο. Και γίνεται έτσι. Έχει μεγάλα πόδια βέβαια, μεγάλη απόσταση, μπορούμε να τη μικρύνουμε. Ναι, για να πηδήξει ψηλά. Κάνουμε άλλο ένα δίπλωμα. Οπότε, ναι, η τσάκιση. Τσακίζουμε εδώ πάλι. Ναι. Τσακίζουμε και εδώ. Ωραία. Και τώρα είναι έτοιμος να πηδήξει. Για να δω. Αμάν. Μπορούμε να κάνουμε και μικρότερο, όπως Ναι. αυτό. Τα μικρότερα συνήθως πηδάνε πιο ψηλά. Γιατί δεν έχουν βάρος. Πάρα πολύ ωραίο. Και μπορούμε να κάνουμε ακόμα πιο μικρό Αυτό είναι μωρό. και πηδάει
Και αυτό. Τα παιδικά χεράκια εντωμεταξύ θα είναι πάρα πολύ ωραία Και για να αυτό μην μετά μπορείτε να δείξουμε το τα βάψετε μικρά. ό,τι χρώματα θέλετε. Συνήθως πράσινο που είναι το... Ο βάτραχος, βάτραχος. ναι, είναι το βάζεις μέσα. Ναι, η μαμά με τα μωρά της. Για να δω ένα άλμα ακόμα. Αυτό που δεν είναι για δείξε ένα άλμα. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Οπότε, αμάν, είχε και Ωραία. εμπόδιο. Οπότε μπορεί να γίνει διαγωνισμός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη μεγάλη βοήθεια που μας έδωσες. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι, είναι ένα παιχνίδι διαγωνισμός. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε σκηνοθέτα, βοήθησες κι εσύ. Γεια σας παιδιά, να είστε καλά, να περνάτε ωραίες διακοπές σας. Φιλάκια πολλά, θα τα πούμε, γεια!